Για να ξεκινήσουμε με τη βοήθεια του Θεού. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Λάμψον δέσποτα φιλάνθρωπε εν τας καρδίες ημών. Το της εις θεογνωσίας ακύρα τον φως. Και τους εις διανοίας ημών οφθαλμούς διάνοιξον. Εις την των Ευαγγελικών σου κηρυγμάτων κατανόησιν. Ένθεση μην. Και των μακαρίων συντολών φόβων. Οι να πάσης αρχικάς επιθυμίες καταπατήσαντες. Πνευματική πολιτεία μετέλθουμε πάνω τα προσεβαρέστησιν τη συν προνούντες και πράττοντες. Ότι εσύ ή ο αγιασμός ημών, εσύ το ξαναμπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία των χριστιανών ακατέσχυνται μεσητεία στον πίτη να μεταφέρεται. Μη παρήστα μαρτωλώνται εις αιώνας, αλλά προφθασόνος αγάπη στην βοήθειαν ημών, τον πίστος κραυγαζόντων συ αχήνων εις πρεσβείαν και σπεύσον εις ηγεσίαν η προστατεύουσα Θεότο και Χαίρετε Κύριο πάντοτε σε όλους. Συνεχίζουμε λοιπόν με τη χάρη και τη βοήθεια του Αγίου Τριαδικού Θεού την ανάλυση της Θείας Λειτουργίας, όπως μας την προσφέρει πάρα πολύ ωραία ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, και είχαμε πει ότι είναι η καλύτερη ερμηνεία, όπως την μας επιβεβαιώνουν και παλιοί ερευνητές και σημερινοί λειτουργιολόγοι, αλλά και οι Άγιοι Πατέρες από κάθε άλλο ερμηνευτή. Είχαμε δει την περασμένη φορά ένα κεντρικό σημείο του όλου θέματος στη Θεία Λειτουργία, ότι το λέμε αυτό έτσι για να δώσουμε μία έμφαση, ότι δεν υπάρχουν και άλλα κεντρικά. Τη δόση, δηλαδή αυτό που δίνουμε στο Θεό, και την αντίδοση, αυτό δηλαδή που μας δίνει ο Θεός. Με άλλα λόγια, για να μας δώσει ο Θεός πρέπει να δώσουμε και εμείς. Και μάλιστα αυτή η θέση διέπει όλο το πνεύμα της Αγίας Γραφής και το Ορθόδοξο πνεύμα, γιατί ο άνθρωπος, ξέρετε, στην πίστη μας και στην Ορθοδοξία μας δεν είναι ένα παθητικό στοιχείο, δεν είναι ένας παθητικός αποδέχτης, αποδεχόμενος τη χάρη του Θεού χωρίς να προσφέρει τίποτα. Όπως για παράδειγμα, το λέμε έτσι για την ιστορία, υπάρχουν πάρα πολλές καθημερινές θεωρίες. Οι Προτεστάντες έχουν μια τέτοια θεωρία, τον απόλυτο προορισμό, και ακόμη και το αντίστροφο, ότι προσφέρει μόνο ο άνθρωπος χωρίς να προσφέρει ο Θεός, μια άλλη θεωρία από κάποιον πελάγιο αιρετικό, ο λεγόμενος πελαγιανισμός. Έτσι τώρα δεν θα τα κρατήσετε, τα λέμε για την ιστορία. Η ορθόδοξη θέση είναι ότι ο Θεός δίνει τη χάρη του και, όπως είπε ο Κύριος, χωρίς εμού ου δύναστε ποιήν ουδέν, δεν μπορεί να πετύχει τίποτα, τη σωτηρία δηλαδή, και ότι η προσφορά της χάριτος που δίνει ο Θεός πρέπει και ο άνθρωπος κάτι να αντιπροσφέρει. Και θυμάστε, είναι ο εαυτός του. Και αυτό εκφράζει το πρόσφορο. Το πρόσφορο και το κρασί που δίνουμε, και είπαμε είναι τα λεγόμενα δώρα στη Θεία Λειτουργία. Γι' αυτό και στο σημείο αυτό μπορεί να έχουν και τη θέση τους και τα λεγόμενα τάματα. Λέμε, Κύριε, κάνε μου αυτό το θέμα, το οποίο ζητώ, την υγεία μου, δεν ξέρω, κάτι που έχουμε στην οικογένεια ή προσωπικά. Θα σου ανάψω ένα κεράκι, θα κάνω μια λειτουργία. Κυρίως όμως αναφέρεται το όλο θέμα στο να προσφέρουμε αυτήν την καρδιά μας στο Θεό, αυτόν τον εαυτό μας, και δι' τον παλαιό, λέει ο Άγιος Καβάσιλας, για να μας τον δώσει πίσω ο Κύριος καινούριο. Ακόμη είχαμε πει, προκειμένου να μας δώσει ο Θεός τον ουράνιο άρτο, εδώ στη Θεία Λειτουργία, εμείς του προσφέρουμε τον επίγειο άρτο, το ψωμί και το κρασί. Και μάλιστα είδαμε την περασμένη φορά γιατί επιλέγουμε τα δύο αυτά συγκεκριμένα, που είναι κατασκευασμένα από τα ανθρώπινα χέρια και αντιπροσωπεύουν την ανθρώπινη ζωή. Θυμάστε τι είπαμε, υπάρχουν και άλλες σημαντικές τροφές, το λάδι και οτιδήποτε άλλο, και αυτό μας εξήγησε ο Άγιος Καβάσιλας. Έτσι λοιπόν, αν προσφέρω το πρόσφορο στο Θεό, είναι σαν να του προσφέρω αυτήν τη ζωή μου. Και τότε ο Θεός μου δίνει την αληθινή ζωή. Εγώ δίνω την πρόσκαιρη, εκείνος την αιώνια. Και συνεχίζουμε λοιπόν σήμερα με την ακολουθία της προσκομιδής, εκεί που είχαμε σταματήσει.
Ξεκινήσαμε να λέμε την περασμένη φορά. Ο ιερέας λοιπόν παραλαμβάνει το πρόσφορο, το δώρο, έτσι, που θα του πάει ο πιστός και θα το προσφέρει στο Θεό και κάνει το εξής. Κόβει ένα τμήμα από το πρόσφορο, για την ακρίβεια κόβει το κεντρικό σημείο. Όλοι νομίζω έχετε δει πρόσφορο, πως είναι η σφραγίδα, όταν το κατασκευάζουν πώς το σφραγίζουν και τα σημάδια επάνω εκεί. Και το αφαιρεί το κεντρικό αυτό κομμάτι και το τοποθετεί επάνω στο Άγιο Δισκάριο. Να θυμόμαστε, θα το παραλαμβάνουμε κάπου αυτό, μόνο αυτό το κομμάτι που κόβεται αποτελεί το δώρο, είναι ο λεγόμενος αμνός που έχει χαραγμένα επάνω αυτή η σφραγίδα, το Ι, το Σ, το Χ και το Ρο πάνω δίπλα-δίπλα, αυτή την διάδα, και από κάτω έχει το Νι, το Ι, το Κ και το Α. Ιησούς Χριστός νικά. Όλοι έχουμε δει πρόσφορο. Με τα αρχικά γράμματα. Αυτό λοιπόν είναι το δώρο το οποίο και θα μεταβληθεί σε σώμα και αίμα Χριστού. Το υπόλοιπο από το πρόσφορο θα κοπεί ως αντίδωρο και θα μοιραστεί στον λαό. Εδώ να πούμε και το εξής. Έτσι, σαν γνώση, αν θέλετε, για την ακρίβεια. Το αληθινό αντίδωρο είναι μόνο από ένα πρόσφορο, από αυτό που βγήκε ο αμνός που θα γίνει σώμα Χριστού. Αυτό το λέμε για την ακρίβεια. Βέβαια δεν είναι λάθος, ούτε ημαρτημένο, ούτε κακό, έτσι, που θα πάρουμε, γιατί και τα άλλα είναι δώρα. Γι' αυτό που λέμε τώρα, αν θα το έχετε προσέξει, αν βρεθείτε ποτέ σε κάποιο μοναστήρι, ανάλογα με τις δουλειές σας, ή σε καθημερινή Θεία Λειτουργία ή σε λειτουργία της Κυριακής, θα δείτε ότι σε κάποια μοναστήρια ειδικά δίνουν σαν αντίδωρο ένα πολύ μικρό κομματάκι για να φτάσει για όλους. Και αυτό το κάνουν διότι είναι από αυτό το ένα πρόσφορο που έβγαλε ο ιερέας τον αμνό, και αυτό θα γίνει σώμα και αίμα Χριστού. Που μπορεί καμιά φορά, αν το δούμε εμείς αυτό το μικρό το κομματάκι που μας δίνουν για αντίδωρο, να πούμε μπα, τους τσιγκούνιδες δεν είχαν άλλα πρόσφορα να μας δώσουν ένα μεγαλύτερο κομμάτι. Μάλιστα και κάποιες κυρίες παίρνουν για όλη την εβδομάδα. Δεν είναι αυτό, επειδή πρέπει να δώσουν από το αντίδωρο, το πραγματικό αντίδωρο, αυτό που βγήκε ο αμνός, το κόβουν σε μικρά κομμάτια. Μάλιστα στο Άγιον Όρος που κάνουν καθημερινά λειτουργίες εκεί, βέβαια κοινωνούν και, βέβαια, και οι μοναχοί, είτε είναι σκήτη, είτε είναι οι πατέρες πολλοί, είτε περισσότεροι, τα πρόσφορα εκεί είναι μικρά και έχουν αυτή την ίδια σφραγίδα επάνω, και πάλι εκεί το κομματάκι το οποίο δίνουν, αυτό για τους άνδρες, αν πήγαν εκεί σε μια καθημερινή Θεία Λειτουργία ή Κυριακής, το κομματάκι του αντιδώρου είναι πάρα πολύ μικρό. Αλλά επαναλαμβάνω και λέμε ότι δεν είναι λάθος, ούτε ημαρτημένο, ούτε κάτι κακό, και τα άλλα τα παίρνει ο ιερέας, τα δώρα, τα οποία προσέφεραν, από τα οποία δεν βγήκε ο αμνός, ή μπορεί να βγει και μια άλλη μερίδα, και τα ευλογεί επάνω στην Αγία Τράπεζα. Αυτό λοιπόν το είπαμε κατά ακρίβεια. Ακόμη μπορεί κάποιος που έφερε το πρόσφορό του να καταλάβει ότι δεν προσκομίστηκε στην προσκομιδή. Δεν σημαίνει πως είναι κακό. Ξαναλέμε, ό,τι προσφέρθηκε μέσα στο ιερό είναι δώρο στο Θεό. Ο ιερέας έχει τη δυνατότητα, μάλιστα θα πάρει λέμε ένα πρόσφορο που έχει την πιο καλή σφραγίδα επάνω για να βγάλει τον αμνό. Μπορεί να πάρει και ένα δεύτερο για να βγάλει τη μερίδα της Θεοτόκου, και μπορεί να πάρει και ένα τρίτο για να βγάλει τη μερίδα των Αγίων. Μπορεί να πάρει και ένα τέταρτο να βγάλει τις μερίδες των ζώντων, μπορεί να πάρει και ένα πέμπτο να βγάλει τις μερίδες των κεκοιμημένων. Αυτός λέμε ότι είναι ο μέγιστος αριθμός που μπορεί να προσκομίσει ο ιερέας εκεί στην προσκομιδή. Αν και λέμε για ακρίβεια, ένα είναι το πρόσφορο που μπορεί να χρησιμοποιήσει, γιατί βέβαια δεν έχουν όλοι ναοί. Σε μεγάλες πόλεις πράγματι μπορεί να υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Αλλά σε ένα χωριουδάκι, σε μια μικρότερη πόλη, ένα θα είναι το πρόσφορο που θα βγάλει όλες τις μερίδες. Και μας λέει τώρα ο Άγιος Καβάσιλας. Ίσως τίθεται εδώ και ένα ερώτημα, και μας το λέει αυτό ο Άγιος. Γιατί δεν προσκομίζεται ολόκληρος ο άρτος? Έτσι, το πρόσφορο εκείνο ολόκληρο, αλλά μόνο κόβουμε ένα κομμάτι. Ποιος είναι ο λόγος? Λέγει λοιπόν, αυτός ο άρτος, το πρόσφορο, αυτό έτσι πριν βγει η κεντρική αυτή, το κεντρικό κομμάτι που θα γίνει αμνός, αντιπροσωπεύει όλους εμάς, αντιπροσωπεύει τους πιστούς, αντιπροσωπεύει την Εκκλησία, εμείς οι οποίοι είμαστε άνθρωποι. Αντιπροσωπεύει όμως και τον Χριστό. Ο Υιός του Θεού είναι Θεός. Έγινε άνθρωπος, έγινε ομοούσιος με εμάς τους ανθρώπους, και αυτός ανήκει μέσα στο πρόσφορο αυτό
όταν θα το σηκώσει εκεί ο ιερέας στην προσκομιδή, να το προσφέρει στον Πατέρα σαν δώρο στην Αγία Τριάδα. Είναι ομοούσιος λοιπόν με τον Πατέρα σαν Θεός και ομοούσιος με εμάς, γιατί έχει την αυτή ουσία. Πήρε την ανθρώπινη φύση, πήρε το ανθρώπινο σώμα. Αλλά, προσέξτε τώρα, ο Χριστός σαν Θεός ξεχωρίστηκε από το ανθρώπινο γέρος. Πήρε με την ουσία μας, είναι και αυτός μέσα στο πρόσφορο όλο εκείνο, επειδή είναι είπαμε ομοούσιος, αλλά ξεχωρίστηκε από το ανθρώπινο γένος και τώρα τι γίνεται, φεύγει, ξεχωρίζει, γιατί σαν θυσία δεν θα προσφερθούν οι πιστοί, που συμβολίζει το πρόσφορο όλο, θα προσφερθεί μόνο ο Χριστός, γι' αυτό και αποκόβεται μόνο αυτό το κομμάτι και ο αυνός συμβολίζει τον Χριστό και έτσι προσφέρεται ξεχωριστά αυτός στον Θεό Πατέρα. Αλλά και κάτι ακόμη, αυτό το οποίο ο Υιός του Θεού πήρε από μας, το σώμα δηλαδή, και το προσέφερε ως δώρο στον Θεό Πατέρα, το θυσίασε προς τον Πατέρα. Έτσι λοιπόν η προσφορά που γίνεται εκείνη την ώρα είναι ταυτόχρονα και θυσία. Αλλά δεν θυσιαζόμαστε εμείς, θυσιάζεται ο αμνός του Θεού. Γι' αυτό λοιπόν δεν προσφέρεται ολόκληρη προσφορά, αλλά μόνο εκείνο το κομμάτι. Αυτό λοιπόν το κομμάτι που βγήκε από το κεντρικό σημείο, από το πρόσφορο και ξεχωρίζει, είναι ακόμη όπως καθαγιάστηκε και το σώμα του Κυρίου μετά την Ανάσταση. Έγινε άφθαρτον, δεν ξαναπεθαίνει πλέον, ανελήφθη στους ουρανούς. Γι' αυτό και όταν κοινωνήσουμε, εδώ τώρα μπορεί να κάνουμε έτσι ένα λαθάκι εντός εισαγωγικών, το λέει και ο Απόστολος Παύλος, κρύβουμε τη ζωή του Χριστού μέσα στη ζωή μας. Λέγει στους Κολασσαείς, απεθάνατε γάρ και η ζωή ημών, η δικιά μας ζωή δηλαδή των πιστών, κρύβεται συν το Χριστό εν το Θεό. Δεν κρύβουμε εμείς τη ζωή του Χριστού στη ζωή μας, αλλά κρύβεται η ζωή μέσα, η δική μας μέσα στη ζωή του Χριστού. Στην πραγματικότητα όταν κοινωνούμε και τρώμε και τον άρτο, το σώμα του Χριστού και πίνουμε το αίμα του, εμείς λέμε, δεν παίρνουμε το Χριστό, το λέμε από συνήθεια, προσέξτε, λέμε στο παιδάκι μας παράδειγμα, έλα να πάρεις τον Χριστούλη, εκείνος παίρνει εμάς, εκείνος είναι το σώμα, λέμε, είναι η κεφαλή, αποτελεί και το σώμα η Εκκλησία και δεν έρχεται το σώμα, λέει ο Άγιος Καβάσιλας, στα μέλη που είμαστε εμείς στα μέλη πηγαίνουμε και φυτευόμαστε στο σώμα το δικό του. Συνεπώς η ζωή μας πραγματικά είναι κρυμμένη μέσα στο Χριστό. Αυτός λοιπόν είναι ο λόγος για τον οποίο μας λέει ο Άγιος Καβάσιλας, δεν γίνεται όλο το πρόσφορο σώμα Χριστού, να το βάλουμε πάνω στην Αγία Τράπεζα, αλλά μόνο ένα τμήμα με την κεντρική σφραγίδα. Είπαμε λοιπόν και την περασμένη φορά ότι αμνός θα πει αρνή και νομίζω πως κάποιοι θα το ξέρετε βέβαια, γιατί παριστάνει τον Χριστό συμβολικά με αμνό επειδή είναι πάρα πολύ άκακο. Έτσι λοιπόν ο αμνός που κόπηκε από όλο το πρόσφορο και βγήκε, τοποθετήθηκε επάνω στο δισκάριο, θυμάστε τι είχαμε πει, και παριστάνει τον Χριστό κατά την παιδική του ηλικία των 40 ημερών που προσφέρθηκε. Γι' αυτό και πολλές φορές στην προσκομιδή δεν έχουμε μόνο την άκρα ταπείνωση, μια αγιογραφία εκεί που κάνει ο ιερέας στην προσκομιδή, τον Χριστό με το ακάθινο στεφάνι, αλλά πάρα πολλοί ναοί έχουν και σαν αγιογραφία τη γέννηση του Χριστού, γιατί προσφέρεται. Ο Χριστός όμως τότε, 40 ημερών, προσέξτε τώρα που θέλει να μας οδηγήσει ο Άγιος Καβάσιλας για να τα καταλάβουμε καλύτερα. Ο Χριστός, τότε που ήταν 40 ημερών, μπορούσε να φωνευτεί, έτσι. Γι' αυτό και ο Ηρώδης ζητούσε να το σκοτώσει. Και πράγματι, και αυτό έγινε αργότερα. Στα 33 του χρόνια εφωνεύθη επάνω στο Σταυρό, σαν άνθρωπος. Να σημειώσουμε ότι έγινε παθητός. Κάτι βέβαια που σήμερα δυστυχώς οι Εβραίοι δεν το έχουν πιστέψει ακόμη, ούτε ποτέ μπόρεσαν να το καταλάβουν, γιατί πήρε τη δική μας παθητή ανθρώπινη, αυτός βέβαια αναμάρτητη η δική του ανθρώπινη φύση, για να διορθώσει τη δική μας, να την αναστήσει, να μας σώσει από το θάνατο με την Ανάστασή του. Λοιπόν, μπορούσε λοιπόν να πεθάνει ο Χριστός όταν ήταν 40 ημερών, όπως μπορούσε να πεθάνει και οποιοδήποτε νήπιο. Άραγε λοιπόν, όταν προσφέρει ο Χριστός επάνω στο Άγιο Δισκάριο, εκεί στην προσκομιδή είναι ακόμη κοινός άρτος, όπως όλα τα άλλα ψωμιά. Μετά τη θυσία επάνω στην Αγία Τράπεζα και τον καθαγιασμό, γίνεται το σώμα του και το αίμα του, αυτό που κοινωνούμε με τόση βλάβεια και τυχαίνει λατρευτικής προσκυνήσεως. Θυμάστε, είχαμε πει την περασμένη φορά, ότι κάποιοι όταν γινόταν η μεγάλη είσοδο προσκυνούσαν
τα δώρα τα οποία βγαίνουν, και οι άλλοι που δεν προσκυνούσαν τους κατηγορούσαν ως αρτολάτρας, γιατί λατρεύαν και προσκυνούσαν τον απλό άρτο. Δεν είχε γίνει ακόμη σώμα και αίμα Χριστού. Αλλά ο Χριστός, ακόμη να πούμε, πριν ανέλθει επί του Σταυρού, έκανε το θάνατό του γνωστό προφητικά στους μαθητάς. Θυμόμαστε όλοι που τους είπε, το διαβάζουμε ειδικά και μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα: «Ιδού ανεβαίνουμε σε Ιεροσόλυμα», γιατί ανεβαίνουμε γιατί γεωγραφικά είναι ψηλότερα, «και ο Υιός του ανθρώπου θα παραδοθεί σε χέρια αμαρτωλών, θα τον εξευτελίσουν, θα τον μαστιγώσουν, θα τον αποδοκιμάσουν και τέλος θα τον σταυρώσουν». Γι' αυτό, όσο ακόμη έχουμε το κομμάτι αυτό σαν δώρο του άρτου επάνω στο Άγιο Δισκάριο εκεί στην Προσκομιδή, και πριν οδηγηθεί με τη Μεγάλη Είσοδο στο Γολγοθά, που είναι η Αγία Τράπεζα, να θυσιαστεί, ο ιερέας κάνει εκεί μία προτύπωση με το όργανο που λέγεται λόγχη. Είναι μία λόγχη, έτσι, και που είναι φωνικό, εννοείται ότι η λόγχη είναι φωνικό όργανο. Είναι η λόγχη του στρατιώτη, η οποία αντιπροσωπεύει και όλα τα άλλα φωνικά που την έχουμε μέσα μαζί με τη λαβίδα που κοινωνούμε, τα βασανιστικά, το σφυρί, τα καρφιά. Δηλαδή η λόγχη που χρησιμοποιούμε μέσα προτυπώνει όλα εκείνα τα σημεία του θανάτου και της θυσίας του Χριστού, χωρίς όμως να έχει γίνει η θυσία. Είμαστε ακόμη στην Προσκομιδή. Έτσι λοιπόν, θυμάστε, είπαμε και την περασμένη φορά, εκεί πέρα που ο ιερέας κάνει την Προσκομιδή, την προσαγωγή του δώρου, κάνει προτύπωση της θυσίας. Η αληθινή θυσία θα γίνει εδώ μετά στην Αγία Τράπεζα. Γι' αυτό λοιπόν και έχουμε μία προτύπωση. Γίνονται διάφορες κινήσεις, οι οποίες κινήσεις άλλες μην είναι αναγκαίες, άλλες απλώς γίνονται για να δώσουν την προτύπωση. Βέβαια, να κάνουμε τώρα μία μικρή παρένθεση, λόγω και του τέμπλου το οποίο υπάρχει και λόγω του ότι καμιά φορά ο ιερέας θα βγει να βοηθήσει ως ιεροψάλτης τον ιεροψάλτη έξω σε μέρη που δεν υπάρχουν και ιεροψάλτης ή με μια κυρία μπορεί να ψάλουν, οπότε θα πάει πιο νωρίς και αν έχει και πολλά ονόματα, γίνεται και 40 λίτουργο, θα διαβάσει όλα αυτά στην Προσκομιδή. Γι' αυτό και ίσως και δεν μπορούμε να την δούμε και να συμμετέχουν οι πιστοί. Θα ήταν πάρα πολύ καλό πράγμα να βλέπαν οι πιστοί. Επίσης οι πιστοί δεν μπορούν να έρθουν, έχουν τα μωρά, έχουν τα παιδιά, έχουν γερόντους, έχουν τέλος πάντων κάποια άλλα θέματα, το ζευγάρι αργεί πως είναι, με αποτέλεσμα να έρχονται. Ποιος ξέρει τι ώρα, έτσι χάνεται η ακολουθία της Προσκομιδής, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και θεολογική. Λοιπόν, στη συνέχεια, αφού βγει ο αμνός από το κεντρικό μέρος εκεί του προσφόρου, ο ιερέας θα τρυπήσει με τη λόγχη τον αμνό, συμπληρώνοντας όλη τη διαδικασία της προτυπώσεως της θυσίας. Και όταν κάνω όλα αυτά και λέγω και λόγια, αναφερόμενος στη θυσία του Χριστού, που τα είδαν οι προφήτες, ακόμη προ Χριστού, δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά μια πρακτική διήγηση εκεί στην Προσκομιδή. Πράγματι, αγαπητοί, όλη η Θεία Λειτουργία είναι μια πρακτική διήγηση. Τι θα πει πρακτική διήγηση? Θα πει ότι οι κινήσεις που κάνω δεν είναι παρά μια πράξη με την οποία λέγομαι και λόγια, με τα οποία διηγούμε τη θυσία του Χριστού. Αυτό αποτελεί μια θαυμάσια εξωτερική εποπτεία. Παράδειγμα, για να το καταλάβετε, να σας θυμίσω, ίσως να το είχαμε αναφέρει, στο σχολείο που έχουμε τα όργανα της φυσικής, της χημείας, της ανθρωπολογίας. Όλοι θυμόμαστε έναν ανθρώπινο σκελετό εκεί και τρομάζαμε, φοβερίζαμε τους άλλους μαθητές που φοβόταν, πήγαμε και το ρίχναμε καμιά φορά κάτω και μας μάλωναν οι δάσκαλοι. Γίνονται τα πειράματα και αυτό αποτελεί τη λεγόμενη εξωτερική εποπτεία, διότι με τις παραστάσεις ο μαθητής μπορεί να καταλάβει καλά το μάθημα και όχι μόνο να το καταλάβει, αλλά και να το εμπεδώσει. Ο Χριστός λοιπόν, συγγνώμη λίγο γιατί πήρα το λάθος φύλλο από εδώ, το γύρισα ανάποδα, λοιπόν, για να το διαβάσω πάλι, γιατί πώς μπήκε εδώ και τοποθετήθηκε, τι να κάνουμε, γίνονται και αυτά. Λοιπόν, είπαμε ξεκορέστηκε από το ανθρώπινο, να δω που σταματήσαμε, εδώ, λοιπόν. Ωραία, συνεχίζουμε. Όχι, καλά κάναμε. Έχουμε λοιπόν αυτές τις δύο εποπτείες, την εξωτερική και την εσωτερική. Η εξωτερική εποπτεία είναι όταν λοιπόν παίρνω το πρόσφορο, έχω τη λόγχη, έχω τα πράγματα, βέβαια είπαμε δεν τα βλέπετε, γιατί γίνεται η Προσκομιδή λίγο, ας πούμε εντός εισαγωγικών κρυφά, κόβουμε το κομμάτι που λέγεται αμνός, έχω το δισκάριο, αυτό που βγαίνει, το κρατάει ο ιερέας στη Μεγάλη Είσοδο,
τοποθετώ στο Άγιο Δισκάριο τον αμνό, βγάζω τη μοίρα της Θεοτόκου, των Αγίων, των ζώντων, των κεκοιμημένων. Θα καλύψουμε τα Άγια με τα καλύματα, θα κάνουμε τη Μεγάλη Είσοδο. Όλα αυτά είναι μια εξωτερική εποπτεία. Αλλά έχουμε και εσωτερική εποπτεία, αυτό που κάνω τώρα εγώ. Δεν έχω τίποτα από όλα αυτά. Καλύτερα θα ήταν βέβαια να τα είχαμε και εδώ δίπλα και κάποιος να σήκωνε και να τα έδειχνε ένα-ένα, τη σφραγίδα, θα ήταν βέβαια καλύτερα. Αλλά διηγούμε τώρα με εικόνες και παραστάσεις όπως είναι οι παραβολές. Παράδειγμα, ένας πατέρας είχε 2 παιδιά. Και ο μικρός είπε: Πατέρα, να μου δώσει την περιουσία μου κτλ. Εμείς μπροστά δεν έχουμε ούτε τον πατέρα, ούτε τον ιό. Αλλά ξέρουμε την έννοια του πατέρα, την έννοια του ιού και έτσι μπαίνουμε στο πνεύμα όπως το περιγράφει εκεί η παραβολή. Ο Χριστός εδίδαξε και με εξωτερική εποπτεία και με εσωτερική. Και ο σκοπός βέβαια είναι να τυπωθούν πάρα πολύ καλά όλα αυτά στη ζωή των πιστών. Γενικά θα λέγαμε οι άνθρωποι της Ανατολής, εκεί που γίνονται και τα επεισόδια σήμερα, και ο Θεός να δώσει έτσι πραγματικά να ειρηνεύσουν, αλλά τα πράγματα είναι δύσκολα εκεί κάτω, δεν ξέρω ποιοι θέλουν πραγματικά να γίνει ειρήνη. Θα πούμε εκεί οι άνθρωποι χρησιμοποιούν πάρα πολύ την εξωτερική εποπτεία. Ένα μικρό παράδειγμα, το οποίο αναφέρει ο Άγιος Καβάσιλας, το οποίο την ερμηνεία στη Θεία Λειτουργία κάνουμε και ό,τι αναφέρουμε είναι από τον Άγιο Καβάσιλα. Απλά τα λέγει συμπυκνωμένα, εμείς τα κάνουμε λίγο πιο λιανά. Όταν κάποτε ο Απόστολος Παύλος βρέθηκε στη Μικρά Ασία σε μια πόλη, τότε εκεί στη συγκέντρωση που έγινε, ένας προφήτης με το όνομα Άγαβος, όπως το περιγράφει ο Ευαγγελιστής εκεί στις πράξεις των Αποστόλων, πηγαίνει λοιπόν εκείνη την ώρα, όπου ήταν συγκεντρωμένοι, και βγάζει τη ζώνη του Αποστόλου Παύλου από τη μέση και με αυτήν του δένει τα χέρια. Ύστερα αφήνει τη ζώνη και του δένει τα πόδια, συμβολικά. Μετά, αφού έκανε αυτές τις 2 κινήσεις, λέει: Ποιανού είναι αυτή η ζώνη? Είναι του Αποστόλου Παύλου. Και λέει, σαν προφήτης που ήταν, αυτά λέγει το Πνεύμα του Άγιον. Σε εκείνον που ανήκει η ζώνη αυτή, έτσι θα τον δέσουν και θα τον οδηγήσουν στη Ρώμη. Θα μπορούσε να πει όμως, αντί να κάνει όλο αυτό, πώς θα είμαι εμείς οι Έλληνες. Από εδώ λέμε ότι αυτόν τον άνθρωπο, αυτόν τον άνδρα, τον περιμένουν θλίψεις και φυλακές. Λοιπόν, ακόμη και ένα άλλο παραδειγματάκι να πούμε εδώ από έναν θεοφόρο πατέρα της Εκκλησίας, ο οποίος ήταν μοναχός και του λένε, τον κάνουν την ερώτηση τι είναι ο μοναχός. Και εκείνη την ώρα έβγαλε το μοναχικό του χιτώνα, τον έριξε κάτω και άρχισε να τον πατάει χωρίς να πει τίποτα άλλο. Πάρα πολύ διδακτικό για όποιον μπορεί να το καταλάβει. Μοναχός είναι εκείνος ο οποίος έχει ταπείνωση και υπακοή. Και αυτό λέγεται πρακτική διήγηση. Ώστε λοιπόν ο ιερέας κάνει αυτήν τη διήγηση, διότι η Θεία Λειτουργία είναι μια τέτοια διήγηση. Η μικρή είσοδος, η μεγάλη, τα ψαλόμενα, θα τα δούμε και στην πορεία. Το Ευαγγέλιο, ο Απόστολος, ο Χριστός που βγαίνει με την μικρή είσοδο, με το Ευαγγέλιο για να κηρύξει, κατόπιν με τη μεγάλη είσοδο, φεύγει για να ανέλθει εδώ στα Ιεροσόλυμα, στο Γολγοθά. Έχουμε την Ανάσταση. Πότε έχουμε την Ανάσταση στη Θεία Λειτουργία? Είδομεν το φως το αληθινόν. Βλέπετε με πόση χαρά το ψάλλουμε αυτό, γιατί είδαμε το φως της Αναστάσεως. Και μετά ο ιερέας σηκώνει το Άγιο Ποτήριο, που είναι αυτός ο ίδιος ο Χριστός, το σώμα του και το αίμα του, και λέγει: Υψώθηκε από τους ουρανούς ο Θεός και επιπάσαν την γη η δόξα σου μέσα. Να υψωθεί εσύ ο Θεός στους ουρανούς και η δόξα σε όλη τη γη. Και κατόπιν θα πάρει το Άγιο Ποτήριο και θα στραφεί εδώ και θα πει: Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν. Θα το υψώσει. Αυτό το ευλογητός είναι το σύμβολο της Αναλήψεως και της Πεντηκοστής. Θα τα δούμε έτσι αυτά και παρακάτω, όταν θα φτάσουμε εκεί να δούμε πώς θα μας εξηγήσει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας. Μάλιστα ρίχνει το ζεστό νερό εδώ πάνω στην Αγία Τράπεζα, το ζέον, συγγνώμη, στην προσκομιδή, το ζέον, και εδώ το βάζει το ζεστό, λέει ζέστης Πνεύματος Αγίου αμήν. Εκείνη η ζέση του Πνεύματος είναι η Πεντηκοστή. Όλα αυτά λοιπόν είναι μία πρακτική διήγηση και το θέμα είναι ότι ο λαός μακάρι να μπορούσε να τα ακούσει καλύτερα και να τα βλέπει καλύτερα, θα καταλάβει πραγματικά τη Θεία Λειτουργία και θα έχει εμπειρίες, όπως είπαμε και την περασμένη φορά. Αλλά αγαπητοί μου, όλα αυτά προσπαθούμε να τα διηγηθούμε με λόγια και με κινήσεις. Εδώ τώρα μας λέει ο Άγιος Καβάσιλας, τι θέλουμε να πούμε? Θέλουμε να αναγγείλουμε ένα μεγάλο και σπουδαίο πράγμα. Και καλύτερα θα λέγαμε τη λέξη να καταγγείλουμε. Τι? Τον θάνατο του Χριστού. Γιατί τον θάνατο του Χριστού? Θα το δούμε, διότι είναι το κεντρικό σημείο
όλης αυτής της θυσίας και της προσφοράς. Ας λοιπόν συνεχίσουμε. Παίρνει ο ιερέας το πρόσφορο και λέγει μέσα, όταν ξεκινάει, «Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν». Φυσικά, αφού λέει ευλογητός, στην αρχή και στο τέλος κάνει μια απόλυση, σημαίνει πως η ακολουθία της προσκομιδής είναι ξεχωριστή. Η ψώνη λοιπόν, εδώ παίρνει το πρόσφορο που παίρνει για να το υψώνει και λέγει «Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας των νόμου, το τιμίο σου αίματι». Δεν νομίζω ότι είναι δύσκολο. «Το σταυρό προσυλλοχηθείς και τη λόχη κεντηθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης σωτήρ ημών δόξαση». Έτσι, το σήκωσε εδώ και είπε αυτά. Και μετά θα σταυρώσει, αφού το κατεβάσει κάτω, θα σταυρώσει 3 φορές πάνω από την προσφορά εκεί από τη σφραγίδα και θα πει «Εις ανάμνηση του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιών. Αμήν». Θα δούμε αυτές τις λέξεις, δηλαδή τι σημασία έχουν αυτές τις λέξεις όλες που χρησιμοποιούν οι Άγιοι Πατέρες και μας τις αναλύει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας. Τι θα πει, ας δούμε. Τι θα πει εις ανάμνηση του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Πρέπει να έχουμε ανάμνηση, μνήμη. Να θυμόμαστε τον Ιησού Χριστό και τη θυσία Του. Πού να τον θυμηθούμε? Να τον θυμηθούμε τώρα που κάνουμε την προσκομιδή? Ειδικά η προσκομιδή αποτελεί ανάμνηση του Χριστού, αγαπητοί, όχι μόνο, και στην προσκομιδή. Ανάμνηση είναι όλη η Θεία Λειτουργία. Αυτός ο ίδιος ο Χριστός στο μυστικό δείπνο είπε «Λάβετε, φάγετε, τούτο εστί το σώμα μου και τούτο εστί το αίμα μου». Και μετά από αυτά τα λόγια είπε «Τούτο ποιείτε εις την εμήν ανάμνηση». Αυτό να το κάνετε για να με θυμάστε. Ολόκληρη λοιπόν η Θεία Λειτουργία και η προσκομιδή, που είναι μια ξεχωριστή ακολουθία, είναι ανάμνηση του Χριστού. Και προχωρούμε σε ένα ερώτημα, στο βασικό. Τι πρέπει να θυμηθούμε από τον Χριστό? Μήπως πρέπει να θυμηθούμε τα θαύματά Του? Μήπως πρέπει να θυμηθούμε ότι έθρεψε χιλιάδες λαού με 5 ψωμιά και με 2 ψάρια? Μήπως να θυμηθούμε ότι απέναντι στη φύση στάθηκε παντοδύναμος? Ή ακόμη ότι ανέστησε νεκρούς? Τι θα πρέπει να θυμηθούμε εδώ που λέει η ευχή «Εις ανάμνηση του Κυρίου και Θεού» και το σταυρώνει 3 φορές? Θα λέγαμε ότι φαίνεται περίεργο, αλλά είναι αληθινό, τίποτα από όλα αυτά. Ούτε θαύματα, ούτε που χόρτασε, ούτε μόνο ένα. Το σταυρό Του και τον θάνατό Του. Κάνει ίσως εντύπωση. Τα μεν θαύματα αποτελούν τη δύναμη του Χριστού και θα λέγαμε εμείς να παρουσιάσουμε τα θαύματα για να προσελκύσουμε τους πιστούς στο χριστιανισμό. Ο δε σταυρός και τα πάθη δείχνουν την αδυναμία, την ασθένεια. Άφησε τον εαυτό Του να παραδοθεί, να τον συλλάβουν εκεί στον κήπο της Γεστημανή. Και μάλιστα θυμόμαστε τον Απόστολο Πέτρο που είπε κάτι εκείνη την ώρα για να βοηθήσει ανθρώπινα δίθεν τον Χριστό και τον απάντησε ο Κύριος, τι νομίζεις, λέει, δεν μπορούσα να παρακαλέσω τον πατέρα μου να στείλει 12 λεγεώνες αγγέλων να με υπερασπιστούν? 12 λεγεώνες είναι 72.000 άγγελοι. Γιατί τότε ο Χριστός μίλησε με τη Ρωμαϊκή Λεγεώνα, η κάθε Ρωμαϊκή Λεγεώνα είχε 6.000 στρατιώτες. Για αυτό το είπε ο Χριστός. Ακόμη θα λέγαμε πώς ήταν εκείνοι που πήγαν να συλλάβουν τον Χριστό εκείνη τη νύχτα και τι δύναμη είχαν. Δεν έφτανε ένας άγγελος? Ήταν 80-100 άνθρωποι ή ο ίδιος ο Χριστός, Θεάνθρωπος, Θεός? Και όπως παραδόθηκε, οδηγήθηκε στον Άννα, στον Καϊάφα, στον Πιλάτο, στο Σταυρό. Άπλωσε τα χέρια Του χωρίς αντίσταση. Τον κάρφωσαν, τον ύψωσαν επί του Σταυρού. Φάνηκε όλη η αδυναμία και η ασθένειά Του. Ο Σταυρός λοιπόν δείχνει το σύμβολο της ασθενείας, αλλά βλέπετε ταυτόχρονα είναι και το σύμβολο της δυνάμεως. Δεν είναι η αδυναμία του Χριστού όπως το βλέπουμε, δεν ξέρω, εκείνη την ώρα μας πιάνουν τα ψυχολογικά μας, οι στεναχώρια μας, τα προβλήματα τα καθημερινά στον καθημερινό αγώνα. Είναι μια φαινομενική αδυναμία του Χριστού, γιατί έκρυψε τη θεία Του φύση με τη μεγάλη εκείνη ταπείνωση. Είναι λοιπόν μεγάλη δύναμη. Προσφέρεται στο Σταυρό για να σώσει τους ανθρώπους. Δύναμη και όχι αδυναμία. Τα θαύματα τι είναι τα θαύματα? Σημείο της δυνάμεως. Γι' αυτό και λέγει η Αγία Γραφή ότι έκανε τέρατα και σημεία ο Χριστός. Και ενώ ο Σταυρός φανερώνει ασθένεια, πάθος, πόνο, θάνατο, κλάμα, τι ζούμε καθημερινά? Στο γάμο μας, στη δουλειά μας, στις καθημερινές μας σχέσεις, ειδικά στην εργασία μεταξύ μας. Δεν σας μοιάζει παράξενο
ότι αυτή τη στιγμή λέει ο ιερέας εις ανάμνηση να θυμηθούμε όχι την δύναμή του, αλλά την αδυναμία του. Να θυμηθούμε το σταυρό και όχι τη δόξα, αλλά το πάθος. Έτσι λοιπόν, εδώ μια μικρή παρενθεσούλα, όποιος σηκώνει οποιοδήποτε σταυρό, σε οποιοδήποτε χώρο, είτε γάμος, είτε από μια δυσκολία του άλλου προσώπου μέσα στο γάμο, είτε από κάποια άλλη δυσκολία, από θέματα υγείας, εμάς μας φαίνεται ότι είμαστε αδύναμοι. Και πολλές φορές οι άλλοι που μας παρηγορούν μπορεί να μας λένε χώρισε κιόλας. Άντε εκεί περνάς τέτοια μέσα στο γάμο σου, δώσε δρόμο, και φαίνεται. Και όμως από αυτό που είπαμε τόση ώρα, ο σταυρός που υπομένεις και τον σηκώνεις εκεί με όλες τις δυσκολίες μέσα στην καθημερινή σου προσωπική ζωή, τελικά δεν είναι αδυναμία, αλλά κρύβεις εκεί μέσα πραγματικά τη δύναμη του σταυρού του Κυρίου. Θα λέγαμε λοιπόν στο σημείο αυτό, κλείνουμε την παρενθεσούλα, ότι και αυτός ο Απόστολος Παύλος που κατενόησε τόσο βαθιά τον Χριστό, έτσι λέμε ο ένας Παύλος πραγματικά ο μοναδικός, γράφει τα εξής σε μια επιστολή του. Λέει 10 ευχόμαι για τίποτα παρά για το σταυρό του Κυρίου, και αρχίζει και απαριθμεί. Λέει εναβάγισα, θηριομάχησα, με χτύπησαν. Είναι να το πω η καλύτερη επιστολή του Αποστόλου Παύλου που δείχνει το νόημα του σταυρού. Όταν λοιπόν θα σας πιάνει λιποψυχία, πόνος και στεναχώρια, που θέλετε να τα διαλύσετε μέσα στο σπίτι ή δεν ξέρω να πάτε να αυτοκτονήσετε ή να πάρετε φάρμακα ή οτιδήποτε άλλο, να διαβάζουμε, δεν θα σας πω που είναι, να ψάξετε και να το βρείτε για να διαβάσετε και πιο πολλά. 10 ευχόμαι λέει παρά για το σταυρό του Χριστού. Και μάλιστα αργότερα όταν ομιλεί στους Κορινθίους για το μυστικό δείπνο, αυτό λέει. Ο Σάκης γαρ αν αισθιέται τον άρτο τούτο και το ποτήριο του το πίνετε, πάτε στη Θεία Λειτουργία, τον θάνατο του Κυρίου καταγγέλλεται. Δεν λέει τίποτα άλλο. Αυτό λέει. Τον θάνατο του, ούτε τα θαύματά του, ούτε που χόρτασε τους ανθρώπους, τίποτα. Και ο Κύριος έτσι δεν είπε, τούτο εστί το σώμα μου και τούτο εστί το αίμα μου. Και δεν είπε, το σώμα μου αυτό έκανε τα θαύματα και αναστάσεις νεκρών. Τι είπε, το υπερημών κλώμενο. Και το αίμα μου τι είπε, το υπερημών εκχυνόμενο. Δηλαδή πόνο, προσφορά, θυσία, θάνατο. Εδώ που λέει κλώμενο, μας λένε οι φιλόλογοι, και εγώ βέβαια δεν το ξέρω, αλλά ρωτάμε και τα γράφουμε, είναι από το κλάο κλώ, έτσι λέγεται, και δεν σημαίνει κόβω, κόβω σημαίνει παίρνω μαχαίρι. Ενώ το κλώμενο που χρησιμοποιούμε σημαίνει κομματιάζω με τα χέρια μου. Ο Χριστός δεν χρησιμοποίησε μαχαίρι για να κόψει τον άρτο στο μυστικό δείπνο, αλλά με τα χέρια του χρησιμοποίησε. Όπως ακριβώς όταν έχουμε ένα καρβέλι ψωμί και είμαστε κάπου έξω στην εξοχή, στο χωράφι, σε μια εκδρομή, δεν έχουμε μαχαίρι, είμαστε άμα είναι και φρέσκο και ωραίο και είναι και ζεστό, πώς το κόβουμε με το χέρι μας. Έτσι έκανε και το προσέφερε. Αυτό αποδίδει το ρήμα κλώμενον που λέμε, το υπερημών κλώμενον. Πάντως, εκείνο το οποίο πρέπει να καταλάβουμε έτσι και το είπαμε έτσι με περισσότερα λόγια, είναι ότι το σώμα μου που έκανε τα θαύματα, τέρατα και σημεία, δεν έχει αυτό, δεν παρουσιάζουμε αυτό, αλλά προσφέρθηκε στο θάνατο. Να δούμε τώρα και το γιατί. Γιατί δηλαδή να μιλούμε για το θάνατο. Γιατί εδώ τώρα προσέξτε, τα μεν θαύματα αποδεικνύουν τη θεότητα του Χριστού. Είναι ένα βασικό σημείο. Ο θάνατος και τα πάθη του και ο σταυρός είναι τα ποιητικά της σωτηρίας μας. Τελείωσε. Εάν ο πιστός δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό καθημερινά στη ζωή του, θα είναι με μια γκρίνια. Γιατί σε μένα, γιατί εγώ έτσι, γιατί εκείνο έτσι, γιατί το άλλο έτσι. Είδατε τι λέει. Τα θαύματα είναι, λέει ο Άγιος Καβάσας, αποδεικτικά της θεότητος, ας το πούμε και έτσι, ενώ ο θάνατος είναι τα ποιητικά της σωτηρίας, αυτά που μας σώζουν. Τι είναι εκείνο που εργάστηκε τη σωτηρία μας? Όχι τα θαύματα, ο θάνατος και ο σταυρός. Επειδή λοιπόν αναφερόμαστε στη σωτηρία μας, και αυτό είναι το βασικό, γι' αυτό λοιπόν στη Θεία Λειτουργία λέγει αυτά τα λόγια ο ιερέας, να θυμόμαστε ακριβώς τον σταυρό. Και μάλιστα στην ευχή της Αγίας Αναφοράς είναι ακριβώς μετά το λάβετε φάγετε, αφού πει ο ιερέας λάβετε φάγετε και στην Αγία Τράπεζα, προσέξτε παρακαλώ τι λέει. Είπαμε, μακάρι να τις διαβάζουμε τις ευχές εκφώνως, αλλά καμιά φορά είτε γιατί υπάρχουν μνημόσυνα, είτε γιατί πάνε οι ψάλτες αργά, οπότε αν τις διαβάσουμε και εμείς θα τραβήξει, γι' αυτό καλά θα είναι να υπάρχει ένας συντονισμός ψάλτη και ιερέως, ώστε και να διαβαστούν εκφώνως οι ευχές
και να μην φύγει από την ώρα της η Θεία Λειτουργία, έστω και με τα μνημόσυνα ή τι άλλο υπάρχει. Λοιπόν, τι λέει στην ευχή της Αγίας Αναφοράς? «Μεμνημένη τίνην της σωτηρίου ταύτης εντολής και πάντων των υπερημών γεγεννημένων», να θυμηθούμε, λέει, ταύτη τη σωτήρια εντολή, και θα δούμε εντολή. Εδώ θα δείτε εκείνον το ανόητο που λένε κάποιοι, και τι είναι η Θεία Κοινωνία, σούπα? Εδώ μας δίνει εντολή να κοινωνούμε. Και πάντων των υπερημών γεγεννημένων, όλα όσα γίναν, και αρχίζει του Σταυρού, του Τάφου, της Τριμέρου Αναστάσεως, της εις ουρανούς αναβάσεως, της εκδεξιών καθέδρας, της Δευτέρας και ενδόξου πάλι παρουσίας, και μετά λέγει ο ιερέας, τα σάικ των σών συμπροσφέρουμε κατά πάντα και δια πάντα. Νομίζω, βλέπετε, πιστεύω να τα λέμε όσο πιο απλά μπορούμε, χωρίς να σας μπερδεύουμε, έτσι όπως τα λέγει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάστας. Βλέπετε τι λέγει? Μεμνημένη, σε πληθυντικό, διότι τη θυσία δεν λέει ο ιερέας μεμνημένος εγώ, άιντε, δεν την προσφέρει ο ιερέας μόνος του. Ο λαός, οι πιστοί, με τα δώρα που φέρανε, με εκπρόσωπο τον ιερέα, και πρέπει ο λαός να έχει γνώση αυτής της ανάμνησης. Γι' αυτό πάμε στην Εκκλησία. Δεν πάμε για ψυχολογικούς λόγους και από φόβο Θεού ή να ικανοποιήσουμε ένα ψυχολογικό θρησκευτικό συναίσθημα. Αυτό βέβαια είναι και ένα επιχείρημα ότι οι ευχές πρέπει να λέγονται δυνατά και να ακούει ο λαός. Ίσως πει κάποιος, βέβαια, πάτερ, δικιά σας δουλειά είναι αυτό. Το λέμε όμως και σε εσάς, γιατί αν οριμάσει στο λαό, θα αρχίσει να γίνεται και μια πραγματικότητα. Επειδή μάλλον δεν ορίμασε στο λαό και με άλλες προοπτικές πηγαίνουμε στη Θεία Λειτουργία, όχι για να ζήσουμε όλα αυτά, όλη αυτή την αναπαράσταση, είπαμε, τη διήγηση, την πρακτική, πάμε, δεν ξέρω, καλά είναι, να παρακαλέσουμε και για θέματα υγείας, δεν πάμε να ζήσουμε το Σταυρό, τη θυσία, τα ποιητικά της σωτηρίας, πάμε ίσως πολλές φορές και εγωιστικά, για να πάρουμε κάτι μόνο για μας. Και γιατί σας είπα κάτι, να γίνουμε καλά για την υγεία, για τα λεφτά, για την δουλειά. Πρέπει οι ευχές μακάρι και να λέγονται δυνατά. Λέγει λοιπόν η ευχή, είπαμε, μεμνημένη τίνου τη σωτηρίου ταύτη εντολής. Ενθυμούμενε λοιπόν τη σωτηρίου ταύτη εντολή. Ποια εντολή? Του λάβει μετεφάγεται. Ώστε είναι εντολή, και θα κάνουμε μια ερώτηση. Υπάρχουν και εντολές έξω από τις 10 γνωστές πλήθος. Οι 10 είναι απλά αντιπροσωπευτικές. Ποια είναι η μεγαλύτερη εντολή? Ούτε το ου φωνεύσεις, ούτε το ου μοιχεύσεις, ούτε το ου κλέψεις και όλα τα άλλα. Ναι, σημαντικά. Η μεγαλύτερη εντολή είναι, είδατε τι λέει, τι λέμε, μεμνημένη της εντολής. Λάβετε, φάγετε, τούτο μεσί το σώμα, το υπερημών χρώμου της άφησης των αμαρτιών. Να θυμηθούμε εδώ και το εξής, στην εικονογραφία μας, στο μυστικό δείπνο. Πώς παρουσιάζει ο Χριστός? Όχι βέβαια, εμείς όλοι και στο σπίτι μας και πάνω από το τραπέζι, και εντάξει, δεν είναι κακό, έχουμε κυρίως τη δυτική εικονογράφηση που απεικονίζει τον Χριστό σε ένα τραπέζι στη μέση και από δεξιά και από αριστερά οι μαθητές. Η ορθόδοξος απεικόνηση είναι ως εξής. Ίσως να την έχετε δει σε κάποια βυζαντινή γεωγραφία, σε κάποιο ναό, αρχίζει και γίνεται πιο συχνή τώρα. Έχει δύο παραστάσεις χωρισμένες. Δηλαδή είναι ο Χριστός από τη μια μεριά, που δίνει τον άρτο στους μαθητάς, όπως κοινωνούσαν τότε στα πρώτα χρόνια χωριστά τον άρτο, το τίμιον σώμα με το τίμιον αίμα. Από μια μεριά είναι η αγιογραφία, ο Χριστός δίνει το σώμα του, και πάλι από εδώ ο Χριστός, όπου με το Άγιο Ποτήριο, πάλι οι μαθητές από εδώ, που δίνει το αίμα του. Έτσι λοιπόν λέγει ο Χριστός, λάβετε, που σημαίνει να πάρετε. Λαμβάνω, παίρνω, και αφού το πάρεις φάγετε. Αυτό που πήρες και τρως τώρα είναι το σώμα μου. Έτσι λοιπόν θα λέγαμε, πώς θα φαινόταν να μας λέει ο Χριστός πάρε εσύ και δεν απλώνεις το χέρι σου να πάρεις? Σημαίνει παραβαίνεις την εντολή. Γιατί η εντολή του είναι πάρε να φας και εσύ δεν παίρνεις. Άρα λοιπόν έχουμε παράβαση. Και έτσι αν δεν κοινωνήσεις είσαι παραβάτης. Βλέπετε αγαπητοί μου πόσο διαφορετικά είναι και πόσο κατεβάσαμε τη συχνή Θεία Κοινωνία. Βέβαια υπάρχουν τα κολληματάκια που εκεί είναι το προβληματάκι, τα οποία μας συμποδίζουν, αλλά γενικά στο λαό πέρασε, τι είναι, σούπα, Χριστούγεννα, Πάσχα, 2 φορές τον χρόνο και φτάνει. Η μεγαλύτερη εντολή είναι αυτή. Τώρα, ίσως πει κάποιος από εσάς, εμείς θυμόμαστε, μέσα από την Αγία Γραφή, σε εκείνο τον διάλογο του Χριστού με τον νέο, που το έκανε έναν διάλογο, η μεγαλύτερη εντολή λέει να αγαπήσεις Κύριο τον Θεό σου και τον πλησίο σου λέει σαν τον εαυτό σου. Προσέξτε αγαπητοί, είναι η ίδια αυτή η εντολή, λάβετε, φάγετε, και πώς συνδέονται. Λοιπόν, όταν ο Χριστός μου λέει πάρε και φάγε, και αυτό που τρως είμαι εγώ ο ίδιος είναι θέμα αγάπης.
Παίρνουν τον Χριστό τον οποίο αγαπώ. Αλήθεια. Ποιος δεν πάει να κοινωνήσει? Μάλλον θα λέγαμε αυτός ο οποίος έτσι ίσως δεν νιώθει μία αγάπη για τον Κύριο. Κάποιοι άνθρωποι που δεν πάνε να κοινωνήσουν, είπαμε το έχουν Χριστούγεννα Πάσχα και καμιά φορά τους λέμε και τους παρακαλάμε, χωρίς να έχουν ιδιαίτερα κολλήματα, μάλλον δεν έχουν αυτή την αγάπη. Εκείνος ο οποίος κοινωνεί δεν είναι αναμάρτητος, ξεμολογείται, αγωνίζεται, πέφτει, σηκώνεται, αλλά υπάρχει μια διαφορά. Έτσι αγαπάει τον Χριστό, αγαπάει τη Θεία Λειτουργία. Έτσι λοιπόν, αν μου πει ο Χριστός λάβετε, φάγετε, και εγώ πάω να φάω το σώμα του και να πιω το αίμα του, σημαίνει ότι τηρώ την εντολή αυτή που λέει με μνημένη αυτής της εντολής. Ακόμη, αυτά τα λόγια στην Αγία Αναφορά, με μνημένη την σωτηρίου τάφης εντολής, μας δείχνουν ότι δεν είναι μια εντολή απλώς, προσέξτε, που λέει όπως τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Κάποιος σηκώνεται από εδώ και λέει ο Χριστός μου δίνει να αγαπώ. Εγώ όμως έμεινα ορφανός από κούνια. Δεν γνώρισα τους γονείς μου. Πέθανα. Τι να τιμώ τον πατέρα μου και τη μητέρα μου? Άρα και λοιπόν βλέπετε ότι δεν μπορώ να εφαρμόσω, λέμε έτσι, πρακτικά. Το μεμνημένη όμως τη σωτηρίου τάφης εντολής που λέμε στη Θεία Λειτουργία λάβετε, φάγετε, είναι εντολή η οποία μπορεί να εφαρμοστεί από όλους τους ανθρώπους, είτε είναι ορφανοί, είτε γεννήθηκαν σε πόλεμο, είτε είναι φτωχοί, πλούσιοι, γράμματοι, αγράμματοι, σε όλους στη ζωή. Και δεν μπορεί να γυρίσει και να πει κανείς, α, Κύριε, όπως είπαμε, ότι εγώ οι γονείς μου πέθαναν, οπότε τι να τιμήσω τον πατέρα μου και τη μητέρα μου? Και μάλιστα λέει και συνεχίζει, και πάντων των υπερημών γεγεννημένων. Να θυμηθούμε την εντολή σου, αλλά και όλα εκείνα τα οποία έχουν συμβεί και έχεις πάθει για μας. Να, γιατί ερχόμαστε στη Θεία Λειτουργία. Και λέει του Σταυρού, δεν λέει θαύματα, δεν λέει τι χόρτασε, του τάφου, 6 πραγματάκια, του Σταυρού, του τάφου, της τριημέρων Αναστάσεως, της εις ουρανούς αναβάσεως, της εκδεξιών καθέδρας, έτσι η ανάληψη, της Δευτέρας και ενδόξου πάλιν παρουσίας. Καταγράφονται 6 γεγονότα στο πρόσωπο του Χριστού, τα οποία παρακαλώ είναι τα ποιητικά της σωτηρίας μας. Ούτε το θαύμα, να το πω αν θέλετε λίγο έτσι, μη σας κακοφανεί, έχω καρκίνο, μου κάνει ένα θαύμα η Παναγία ο Χριστός, γίνομαι καλά, ωραία, και συνεχίζω τη ζωή μου. Πάλι θα πεθάνω. Το θέμα είναι αυτά του τάφου, της τριημέρων Αναστάσεως, αυτά τα ποιητικά της σωτηρίας, την ώρα που θα βγαίνει η ψυχή μου, αν πραγματικά θα ενεργήσουν σε μένα. Επίσης, μετά λέγει, ενθυμούμενοι, καταγράφουν αυτά τα 6. Αυτά λοιπόν ενθυμούμενοι, λέμε, αυτό το ψωμί που μας έδωσες, λέει, γιατί έδωσες τη βροχή, τον ήλιο, το χωράφι, συνεπώς είναι δικά σου, λίγα δικά σου από τα δικά σου, τα σα εκ των σών, τα δικά σου από τα δικά σου. Εμείς δεν έχουμε τίποτα. Συ προσφέροντες, σε σένα τα προσφέρουμε, εσύ μας τα έδωσες τώρα και σου τα προσφέρουμε πάλι πίσω. Και συμπληρώνει η ευχή, κατά πάντα και διαπάντα. Επειδή λοιπόν μας έδωσες όλα αυτά, και εμείς κατά πάντα και διαπάντα, τι ψάχνουν εκείνη την ώρα? Καλά είναι το σε υμνούμεν, σε ευλογούμεν, σε ευχαριστούμε, Κύριε και δεόμεθά σου ο Θεός ημών. Ο ψάλτης να το λέει χαμηλά, αλλά δυστυχώς τσιρίζουν εκείνη την ώρα οι ψάλτες, οι ευλογημένοι, και για να ακούγεται αυτή η ωραία ευχή που διαβάζει ο ιερέας εκεί μέσα. Σε υμνούμε λοιπόν, σε ευχαριστούμε και σου δεόμεθα ο Θεός ημών. Βέβαια δεν φτάσαμε στο σημείο αυτό, έτσι, κάναμε μια παρένθεση, μας οδήγησε ο Άγιος Καβάσιλας σε όλα αυτά, δεν τα βγάλαμε από μόνοι μας εδώ, θα τα ξαναδούμε κάπου, δεν πειράζει. Κάποια πράγματα τα επαναλαμβάνουμε για τη γνώση μας, ο σκοπός δεν είναι να αναφερθούμε στη ρητορική, είναι να τα γνωρίσουμε καλά. Και μετά λέγει τα σα εκτοσών σύ προσφέροντες. Προσέξτε, και εμείς οι ιερείς, το λέει και το ιερατικό, η φυλάδα που χρησιμοποιούμε, έχει μια σημείωση κάτω και λέει οι κώδικες, όλοι οι κώδικες, και η σωστότερη έκφραση για μας τους ιερείς είναι σύ προσφέροντες και όχι σύ προσφέρομαι. Αλλά και μας κόλλησε, πώς μας κόλλησε εκείνη την ώρα, και λέμε τα σα εκτοσών σύ προσφέρομαι, ενώ το σωστό είναι σύ προσφέροντες. Και ο Τρεμπέλας σαν ερμηνευτής το λέγει αυτό. Δεν είναι αμαρτία λοιπόν, συγγνώμη, μας λένε οι φιλόλογοι, δεν είναι ρήμα, και εγώ βέβαια δεν τα ξέρω πολύ καλά, τα παίρνω έτσι όπως μας τα διδάσκουν, έτσι τα δικά σου από τα δικά σου, γιατί λένε ότι είναι μετοχή. Ώστε αγαπητοί μου, όπως βλέπετε, αναφερόμαστε στο πάθος του Χριστού και μόνο στο πάθος
το οποίο εκεί στην προσκομιδή γίνεται όλη η ανάμνηση χωρίς να έχει γίνει η θυσία. Τώρα λοιπόν, 3 φορές με τη λόγχη, που είπαμε είναι το αντιπροσωπευτικό όργανο του θανάτου, του σταυρού, των καρφιών, του σφυριού, αρχίζει ο ιερέας και βάζει τη λόγχη και αρχίζει, μαχαίρι το χρησιμοποιούμε, γιατί η λόγχη είναι συμβολική μόνο για να βγάζει τις μερίδες, αλλά υπάρχουν και μεγάλες ωραίες κοφτερές λόγχες που και με αυτές τα κάνουν όλα. Αλλά συνήθως με μαχαίρι. Και αρχίζει και κόβει ο ιερέας για να βγάλει το τετράγωνο εκείνο κομμάτι των αμνών από το πρόσφορο. Και την ώρα που θα το κόψει σε 4 πλευρές για να το βγάλει, λέγει κάποια λόγια που είναι μία φοβερή προφητεία του Ισαΐου, την οποία προφητεία είναι ολόκληρη εκεί στον Ισαΐα, την κόβουμε σε 4 προτάσεις και κόβοντας ο ιερέας τις 4 πλευρές για να βγάλει τον αμνό, λέει και από ένα κομμάτι της προφητείας για να το εξάγει. Στην πρώτη, όταν κόβει το πρώτο μέρος, στην πρώτη τομή, λέγει «Ως πρόβατον επισφαγήν ήρθη». Είπα, κρίμα είναι, δεν τα ακούτε εσείς, τα κάνει αυτά ο ιερέας μέσα στην προσκομιδή, είπαμε, και για λόγους πρακτικούς, γιατί πρέπει να βγει να ψάλει οτιδήποτε άλλο ή να κάνει κάποια άλλη εργασία. Λέει, σαν πρόβατο οδηγήθηκε στο σφάξιμο. Μετά πηγαίνει να κόψει την απέναντι πλευρά και λέγει «Και ως αμνός άμωμος εναντίον του κύριοντος αυτόν άφωνος ούτως ουκ ανοίγει το στόμα αυτού». Σαν πρόβατο λέει ακέραιο, έτσι άμωμο, ούτε κουτσό, ούτε στραβό, ούτε τυφλό, άμωμο. Γιατί έτσι η θυσία, έτσι έλεγε ο Θεός στο Μωυσή, θα μου προσφέρετε το τέλειο, το καθαρό, το άμωμο. Οδηγείται λοιπόν στο Τζομπάνι και ο Τζομπάνις το πάει, λέει, για κούρεμα. Είναι τόσο άκακο, οδηγήθηκε στο σφάξιμο, αλλά η σφαγή του ήταν σαν κούρεμα. Ακούστε, σαν κούρεμα, και δεν άνοιξε το στόμα του ο Χριστός για να διαμαρτυρηθεί. Στη συνέχεια κόβει το από πάνω κομματάκι, έτσι είπαμε, αρχίζει από εδώ, κόβει από εδώ, πάει από πάνω και λέγει ο ιερέας, εν τη ταπεινώση αυτού η κρίση αυτού ήρθε. Δηλαδή, η δύναμη του να δικάσει, είδατε η ταπείνωση, ο σταυρός, η δύναμη του να δικάσει για αυτό που του κάνουν, χάθηκε, έφυγε. Σαν να μην είχε δύναμη να τους πει, τι κάνετε εδώ εσείς. Δηλαδή, μέσα στη βαθιά ταπείνωσή του, έκλεισε το στόμα του και δεν διαμαρτυρήθηκε. Κανείς δεν χάνει, αν καμιά φορά ταπεινώνεται, προσβάλλεται και αν καμιά φορά χάνει. Και μετά πηγαίνει ο ιερέας, κόβει το κάτω μέρος, το τέταρτο, για να μπορεί να βγει ο αμνός μέσα από την κεντρική σφραγίδα και λέγει την δε γενεά αυτού της διηγήσεται. Η γενεά εδώ, λένε οι πατέρες του Άγιου Καβάσιλας, είναι ένα δύσκολο σημείο ερμηνείας. Θα αναφέρουμε 2 ερμηνείες. Η γενεά, δηλαδή η σύγχρονή του, που τον σταύρωσαν. Ποιος μπορεί να διηγηθεί, τι άνθρωποι ήταν αυτοί. Είναι αυτό που λέμε, τι να πω, τι χαρακτήρες είναι αυτοί, δεν ξέρω. Και η άλλη ερμηνεία είναι, επάνω στη λέξη τη δε γενεά αυτού της διηγήσεται, είναι ότι λέμε ο βίος, η πολιτεία του Χριστού. Πράγματι, και αυτή είναι μια πολύ καλή ερμηνεία, ποιος μπορεί να διηγηθεί τη ζωή του Χριστού. Και στη συνέχεια ο ιερέας, αφού λοιπόν έκοψε τις 4 πλευρές για να σηκώσει τον Χριστό, από κάτω βάζει το μαχαίρι και λέγει ότι έρεται από τη γη η ζωή αυτού. Δηλαδή βάζει τη λόγχη και σηκώνεται η ζωή από τη γη αυτού. Πέθανε. Και επιπλέον πέθανε δια του σταυρικού θανάτου. Δηλαδή πάρθηκε. Έφυγε η ζωή του από τη γη, πέθανε και ξεχωρίζει από το σώμα της Εκκλησίας. Βλέπετε τι είχαμε πει το πρόσφορο. Είναι η Εκκλησία, είμαστε εμείς οι πιστοί, αλλά ο Χριστός πρέπει να φύγει να προσφερθεί, γιατί πέθανε, σταυρώθηκε. Και στη συνέχεια τι κάνει, τοποθετεί αυτό το κομμάτι των αμνών στο Άγιο Δισκάριο. Αυτή η αποκοπή, όπως αναφέραμε προηγούμενα, δείχνει αυτό ότι κόπηκε από τους ανθρώπους. Θυμάστε τι είπε ο Κύριος, αφήημη τον κόσμο και πορεύουμε προς τον Πατέρα. Το ακούμε μέσα στην Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Και τώρα πρέπει να κινηθούμε για τα περαιτέρω. Δηλαδή, βγάλαμε τον Χριστό, προτύπωση εκεί στην προσκομιδή. Πώς θα δηλωθεί ο θάνατός του. Βγάλαμε τον αμνό και τον βάλαμε επάνω στο Άγιο Δισκάριο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Παίρνει ο ιερέας λοιπόν τον αμνό, όπως τον έβγαλε με τα 4 κοψίματα και τα ανάλογα λόγια, αλλά τον γυρίζει ύπτια, δηλαδή ανάποδα, και επάνω στο Άγιο Δισκάριο και λέγει το εξής: θύεται ο αμνός του Θεού, ο αέρον την αμαρτία του κόσμου, υπέρ του κόσμου ζωής και σωτηρίας. Δηλαδή, θυσιάζεται, σφάζεται. Να λοιπόν. Συνεπώς με την πρώτη και κάνει μία τομή, φανερώνει τον θάνατο. Μετά κάνει, όπως είναι έτσι ανάποδα ο αμνός, μία άλλη σταυρωτή τομή και εκεί δείχνει πάλι το είδος του θανάτου. Ναι, μεν εδώ σφάζεται, αλλά εδώ δείχνεται
ότι ο θάνατος είναι σταυρικός, γιατί κάνω ένα σταυρό. Έχουν τόσο σημασία όλα, αφού καμιά φορά και εγώ που τα τελώ και εκείνη την ώρα γίνονται μηχανικά, χωρίς να εμβαθύνω σε όλα αυτά που λέγει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάστας. Άντε, παίρνω το τέτοιο, κόβω, βιάζομαι, μιλάω στον νεοκόρο, μπορεί, φέρει εκείνο, όχι εσύ πήγαινε εκεί, ο ψάλης εκείνο, και χάνω όλη εκείνη την ώρα στην προσκομιδή τι γίνεται και τι δεν γίνεται. Στη δεύτερη τομή λέει: «Σταυρωθέντος σου Χριστέ, ανηρέθη η τυραννής, επατήθη η δύναμη του εχθρού, ούτε γαρ άγγελος, ούκ άνθρωπος, αλλά αυτός ο Κύριος έσωσας ημάς, δόξα Συ». Και είναι αναποδογυρισμένος έτσι. Εσύ που σταυρώθηκες, η τυραννίδα του διαβόλου, λέει, έφυγε. Ούτε άγγελος, ούτε άνθρωπος ήρθε να μας σώσει, αλλά εσύ προσωπικά. Και στη συνέχεια, αγαπητοί, ξαναβάζει τον αμνό κανονικά επάνω που φέρνει τη σφραγίδα και παίρνει πάλι τη λόγχη και χαράζει και τρυπάει εκεί ανάμεσα στο εις και στο νη, στα γραμματάκια ή στο εις, ανάλογα διάφορα τυπικά υπάρχουν, και εκείνη την ώρα δείχνει πως πραγματικά τρυπήθηκε και λέγει: «Εις των στρατιωτών λόγχη την πλευρά αυτού ένοιξε και ευθέως εξήλθεν αίμα και είδωρ». Πέστε μου τι παραστατικό, τι προτύπωση της θυσίας. Η ακολουθία της προσκομιδής είναι μία μικρή Θεία Λειτουργία, χωρίς όμως να ολοκληρωθεί, έτσι λέγει ο Άγιος. Και δηλαδή ένας από τους στρατιώτες, λέει, τρύπησε και αμέσως εκείνη την ώρα βγήκε, λέει, έτσι, και ευθέως εξήλθε αίμα και είδωρ. Και την ώρα που λέγει τα λόγια αυτά ο ιερέας, έχει δίπλα το είδωρ, έχει και το κρασί, και όταν λέει εξήλθε αίμα βάζει μέσα στο Άγιο Ποτήριο το κρασί, και όταν λέει τη λέξη είδωρ, εκείνη την ώρα βάζει μέσα το νερό. Και συνεχίζει και λέγει: «Και ο ιερακός με μαρτύρηκε». Είναι ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ο οποίος κάτω από το σταυρό είδε και το νερό, είδε και το αίμα το οποίο έτρεξε από την πλευρά, και λέγει ο ιερέας: «Και αληθινή εστίν η μαρτυρία αυτού». Εδώ λοιπόν, ξαναβάλω το ορολογάκι μου, μας ξέρει. Λοιπόν, εδώ λοιπόν ήρθε η ώρα για να τελειώσουμε. Είδαμε όλες αυτές τις κινήσεις, βλέπετε, κόψαμε, θύσαμε, σταυρώσαμε, τρυπήσαμε, βάλαμε το αίμα και το νερό στο Άγιο Ποτήριο, και να θυμόμαστε ότι ακόμη δεν είναι σώμα και αίμα Χριστού, αλλά είναι μια προτύπωση της θυσίας εκεί στην Αγία Προσκομιδή. Η θυσία θα γίνει εδώ στην Αγία Τράπεζα. Και εκεί λοιπόν διηγηθήκαμε το ότι πώς γεννήθηκε ο Χριστός, πώς ξεχωρίστηκε, πώς έφυγε, πώς θυσιάστηκε, όπως είπαμε, μια πρακτική διήγηση και το θάνατό του. Αλλά είναι ακόμη μια προτύπωση. Αλλά όπως είπαμε, η ώρα μας λέει με το καλό να σταματήσουμε εδώ και θα συνεχίσουμε πρώτα ο Θεός την ερχομένη την Κυριακή. Νομίζω πως είναι κατανοητά, δεν νομίζω πως είναι δύσκολα. Προσπαθούμε να τα πούμε απλά, αργά, καθαρά. Βέβαια, όπως είπαμε, δεν έχουμε την εξωτερική εποπτεία. Τώρα ίσως πρέπει να φέρουμε και κάποιον, έτσι, δεν ξέρω, που να έχει λίγο εκκλησιαστικό φρόνημα και να σηκώνει εδώ και να βλέπετε πώς. Αλλά νομίζω ότι και πάλι και έτσι με την εσωτερική εποπτεία λέγοντας, όλοι έχετε υπόψη το πρόσφορο, το δισκάριο, το Άγιο Ποτήριο, και νομίζω πως καταλαβαίνετε περίπου πώς γίνονται όλα αυτά. Εδώ λοιπόν να κάνουμε και την απόλυση και να συναντηθούμε πρώτα ο Θεός την άλλη Κυριακή. Δόξα Συ Χριστέ, ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα Συ. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τεσπλευής Παναχράνου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίες του Τιμίου Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμικας του Ιωάννου, των ίσως επανεφήμων Αποστόλων, των Κικανίκρων Μαρτύρων, των Οσίων και των Φόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Τεσσαράκοντα Μαρτύρων, των Αγίων και Δικαίων Θαπατώρων του Αγίου Νικολάου του Καβάστρα, των Αγίων και Δικαίων Θαπατώρων Ακίμ και Άνης, των Αγίων Ενδόξων Μαρτύρων Αυταδέλφων Ζηνοβίου και Ζηνοβίας, όν τη μνήμη του Λούμου και πάνω του αγαθός και φιλάνθρωπο. Όλοι μαζί, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλό βράδυ, καλή εβδομάδα, απολύεστε εν ειρήνη, τα λέμε την άλλη Κυριακή.